Έλα, κούπα. Κούπα. Όχι, Θεέ μου. Έχει τοποθέτηση προϊόντα. Δεν πειράζει. Μπορεί να με κάνει sponsor η Αμίτα. Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί έχω εδώ μαζί μου μια πολύ ξεχωριστή καλεσμένη, την κολλητή μου τη Χριστίνα. Γεια σας! Η οποία έχει έρθει από την Αμερική για διακοπές Χριστουγέννων, στην Αμερική σπουδάζει και την έχω καλέσει να μας πει μερικά πράγματα για τη ζωή στην Αμερική, πώς είναι να σπουδάσει εκεί πέρα. Θα της κάνω κάποιες ερωτήσεις και θα μας τις απαντήσει εδώ όλες μαζί on camera. Και πάμε να ξεκινήσουμε! Πρώτη ερώτησή μου είναι η εξής. Θέλω να μας πεις λίγο ποια ήταν η ζωή σου πριν πας στην Αμερική, τι έκανες, πού ζούσες, από τι αποτελούνταν η καθημερινότητά σου. Αρχικά μεγάλωσα σε χωριό, στην Νική της Χαλκιδικής. Έτσι ξέρω και την Αγγελίνα γιατί πήγαμε μαζί εδώ στο σχολείο και είμαστε κολλητές από σκατούλικα, μικρά. Μετά στο Λύκειο έφυγα στη Θεσσαλονίκη, στην πόλη. Ελπίζω να το ξέρουν. Στο χωριό ασχολιόμουν με τον αθλητισμό περισσότερο, με το μπάσκετ. Και μετά το πήγα στη Θεσσαλονίκη, άρχισα να ασχολούμαι λίγο παραπάνω με τις τέχνες. Στην πόλη πώς πήγες, ήσουνα σε κάποιο σχολείο ιδιωτικό? Ναι, ήμουνα σε ένα ιδιωτικό σχολείο. Ήμουνα στην Αμερικανική Γεωργική Σχολή στη Θέρμη. Βασικά δεν είναι Θέρμη. Στην Αμερικανική Γεωργική Σχολή της Θεσσαλονίκης. Ήσουν αποφασισμένη ότι θες να πας στην Αμερική και γι' αυτό πήγες στην Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή? Ναι. Στην Αμερικανική Γεωργική Σχολή υπάρχει ένα πρόγραμμα που προετοιμάζει μαθητές για να φύγουν στο εξωτερικό, κυρίως στην Αμερική. Το ήξεραν και οι γονείς μου, οπότε αποφασίσαμε να πάω εκεί πέρα, έτσι ώστε να έχω την ευκαιρία να φύγω πιο εύκολα στην Αμερική. Υπήρχε κάποιος συγκεκριμένος λόγος, ας πούμε, που ήθελες να πας στην Αμερική? Πώς αποφάσισες ότι θες να πας? Έχεις συγγενείς εκεί? Είναι όλες οι ερωτήσεις στο spot, δεν τα ξέρεις. Εντάξει. Έχω συγγενείς στην Αμερική, αν και δεν πήγα σε αυτούς σε πρώτη φάση. Δηλαδή, τώρα που σπουδάζω δεν είμαι μαζί τους, είμαι πολύ πιο μακριά. Αλλά ήταν ένα κίνητρο προφανώς, γιατί είναι σημαντικό να ξέρεις ότι έχεις κάποιον τόσο μακριά όταν πηγαίνεις και ξεκινάς μια τέτοια εμπειρία. Η δεύτερη ερώτηση που θέλω να σου κάνω είναι πότε αποφάσισες ότι θες να πας στην Αμερική? Ήταν, ας πούμε, όσο ήσουν ακόμη στην Νικήρη και πήγαινε σχολείο, ήταν λίγο πριν πας στην Αμερικανική Γεωργική Σχολή και γιατί θέλεις να το κάνεις αυτό? Υπήρχε κάτι που θες να κάνεις στην Αμερική που δεν μπορούσες να το βρεις εδώ πέρα? Η απόφαση ήταν το γονιών μου να με στείλει στη Θεσσαλονίκη στη σχολή, ώστε να έχω και αυτή την ευκαιρία άμα τη θέλω. Οπότε την πρώτη χρονιά στο Λύκειο, όταν ήμουν εκεί πέρα και είχα μπει και στο πρόγραμμα και όλα αυτά, ήταν λίγο δύσκολα με τα αγγλικά και όλα αυτά, γιατί εγώ δεν τα έχω με τα αγγλικά. Όλοι το ξέρετε. Όσοι με ξέρετε, το ξέρετε. Αλλά όταν πήγα και είδα πώς έχουν τα πράγματα και πώς είναι να πας στην Αμερική να σπουδάσεις, είδα ότι έχει πολλές περισσότερες ευκαιρίες. Το σύστημα το αμερικάνικο στην εκπαίδευση είναι πιο ευέλικτο από ό,τι είναι στην Ελλάδα. Όταν είσαι 18 χρόνων δεν μπορείς να αποφασίσεις ακριβώς τι θέλεις να κάνεις πάντα. Μ' άρεσε αυτή η ιδέα ότι μπορώ να πάω και να ανακαλύψω τι ακριβώς θέλω να κάνω και έτσι και έγινε. Οπότε δεν ήσουν και πολύ αποφασισμένη τι θες να σπουδάσεις όταν έγινες 18 χρονών? Έδωσες Πανελλήνιες? Δεν έδωσα Πανελλήνιες. Με είχαν ήδη δεχτεί σε ένα αμερικάνικο πανεπιστήμιο, οπότε αποφάσισα να μην δώσω Πανελλήνιες. Αν και θα έπρεπε, γιατί είναι καλή εμπειρία. Εντάξει, εμείς που έχουμε δώσει Πανελλήνιες, όχι, δεν είναι και πολύ, δεν πειράζει. Τι διαδικασία πέρασες για να μπεις σε αυτό το πανεπιστήμιο? Αρχικά η διαδικασία ήταν 3 χρόνων σε όλο το Λύκειο, δηλαδή ξεκινώντας από την πρώτη Λυκείου με τα αγγλικά, ήθελα να έχεις ένα συγκεκριμένο επίπεδο αγγλικών για να καταφέρεις να γίνεις δεκτός σε ένα πανεπιστήμιο. Μετά υπήρχαν κάποια άλλα τεστ, πάλι κατά βάση αγγλικά, αλλά είχε και συγκεκριμένα μαθήματα. Άμα ξέρεις ότι θες να πας να γίνεις γιατρός ή δικηγόρος, δίνεις, ξέρω εγώ, medical test ή law test, δεν ξέρω. Ναι, τι συγκεκριμένες εξετάσεις στο αντικείμενο της σχολής, ας πούμε. Ναι, στόχος μου ήταν τα αγγλικά, γιατί δεν τα πήγαινα πολύ καλά. Οπότε ήταν αυτά τα αγγλικά που έδωσα και η διαδικασία του application. Εφόσον πήγες εκεί πέρα, μας είπες ότι δεν ήξερες ακριβώς με τι θες να ασχοληθείς, είχες ένα γενικό πλάνο στο μυαλό σου, αλλά δεν ήξερες το αντικείμενο πάνω στο οποίο θα ήθελες να είναι οι σπουδές σου. Πες μας λίγο τον πρώτο χρόνο στη σχολή σου, τι ακριβώς έκανες, πες μας και πού είναι η σχολή, σε ποια πολιτεία, σε ποια πόλη. Η σχολή μου είναι στο Λακρό, στο Wisconsin.
Είναι βόρειο-δυτικά, είναι λίγο μακριά. Το πρώτο έτος ήταν γενικότερα ενθουσιώδες, γιατί είχε πάρα πολλά καινούργια πράγματα να κάνω, να εξερευνήσω λίγο το μέρος, τον κόσμο εκεί πέρα. Και η σχολή μου, ήμουνα στη σχολή του αθλητικού management, αλλά επειδή ήταν το πρώτο έτος, έχεις πάρα πολλά γενικά μαθήματα που μπορείς να πάρεις. Οπότε μπορείς να εξερευνήσεις λίγο τι θέλεις να κάνεις, κάτι άλλο πέρα από αυτή τη σχολή, άμα θες να δοκιμάσεις άλλα πράγματα. Επειδή είχα αυτή την επιλογή να διαλέξω και άλλα μαθήματα και να δω πώς είναι, αποφάσισα να δοκιμάσω και την ψυχολογία και λίγο τα μαθηματικά, γιατί μου άρεσαν. Εν τέλει κατέληξα στην ψυχολογία. Άρα τώρα σπουδάζεις ψυχολογία. Ναι. Και τα μαθήματα που είχες πάρει και είχες δώσει σχετικά με το sports management μετράνε ακόμη? Μετράνε σαν credits. Εξήγησέ μας και εμάς τους πληβίους που δεν ξέρουμε τι είναι τα credits. Για να πάρεις το πτυχίο σε ένα αμερικανικό πανεπιστήμιο χρειάζεται ένας συγκεκριμένος αριθμός μόρια. Sure, why not. Όλα αυτά τα μόρια από εκείνα τα μαθήματα πάνε κατευθείαν στο πτυχίο μου. Δεν τα χάνω και επειδή υπάρχει αυτή η επιλογή όταν πας σε ένα πανεπιστήμιο για 4 χρόνια, ουσιαστικά τα 2 εξάμηνα του πρώτου έτους είναι τελείως free, δηλαδή παίρνεις ό,τι μαθήματα θες. Δεν έχουν να κάνουν ούτε με τη σχολή ούτε τίποτα. Οπότε όλα αυτά σίγουρα μετράνε και σε βοηθάνε και να ανακαλύψεις τι πραγματικά θέλεις να κάνεις. Ωραία, τώρα θέλω να σε ρωτήσω να μας πεις πώς μοιάζει πλέον η καθημερινότητά σου στην Αμερική, που μένεις ας πούμε, μέσα στη σχολή, νοικιάζεις κάποιο διαμέρισμα. Αυτό και από τι αποτελείται ας πούμε, μια πολύ καθημερινή σου μέρα στη σχολή. Ωραία. Αρχικά μένω μέσα σε εστίες, είναι του πανεπιστημίου, αλλά είναι διαμερίσματα. Έχω και συγκατοίκους. Είναι πολύ κομπλέ γιατί είναι δίπλα σε όλα. Είναι μέσα στη σχολή, οπότε έχει πάρα πολύ κρύο εκεί πέρα. Οπότε δεν οδηγάω. Θέλω να περπατάω. Άρα πρέπει να είμαι κοντά. Οπότε είναι πάρα πολύ κομπλέ και η τοποθεσία των διαμερισμάτων και το κόστος. Πληρώνεις δηλαδή ξεχωριστά για το μέρος όπου μένεις, για τις εστίες ας πούμε? Είναι ξεχωριστά από το κόστος των μαθημάτων. Αλλά σε γενικότερες γραμμές είναι όλο μαζί, είναι σαν πακέτο. Παρ' όλα αυτά, το κόστος των μαθημάτων και όλων αυτών μαζί είναι μειωμένο σε σχέση με κάποιον ο οποίος δεν έχει δώσει κάποιες εξετάσεις για να πάρει υποτροφία, να φανταστώ. Ναι, σίγουρα. Και έχει να κάνει και όταν κάνεις apply στο πανεπιστήμιο, θέλει να έχεις ένα συγκεκριμένο βαθμό στο τεστ των αγγλικών που σου ζητάει το πανεπιστήμιο, έτσι ώστε να σου δώσουν τις ακαδημαϊκές τους υποτροφίες. Αλλιώς, ας πούμε, αν κάποιος δεν περάσει αυτό το τεστ, μπορεί να μπει στη σχολή, αλλά θα πρέπει να πληρώνει. Τόσο παραπάνω, ναι. Να πληρώνει. Μπορείς να γίνεις αποδεκτός σε μια σχολή, απλά δεν σου δίνουν τόσο βοήθεια χρηματικά. Πώς διατηρεί κανείς την υποτροφία του ανά τα χρόνια, ή μετράει ενιαία, ας πούμε, η υποτροφία? Είναι ενιαία, αλλά μπορεί να μειωθεί άμα δεν κρατήσει τον συγκεκριμένο βαθμό όλα τα χρόνια. Δηλαδή πρέπει να κρατάς συγκεκριμένο βαθμό στα μαθήματα της σχολής. Της σχολής, ναι. Τώρα θέλω να μας πεις μία μέρα σου ακριβώς πώς την ξεκινάς, τι κάνεις, που τρως, ας πούμε. Αρχικά να πω ότι τα μαθήματα είναι υποχρεωτικά στην Αμερική, δεν μπορείς να μην πηγαίνεις στη σχολή σου. Οπότε η μία μέρα μου κατά κύριο λόγο είναι γεμάτη από μαθήματα. Το πρόγραμμα σου το κάνεις εσύ όπως θες. Έχει μεγάλη ευελιξία στις ώρες και στους καθηγητές που έχεις και στις επιλογές σου. Οπότε το κάνεις όπως θέλεις εσύ να σε βολέψει. Οπότε συνήθως επιλέγω μαθήματα μετά τις 10. Γιατί δεν είναι πρωί, δεν ξυπνάω. Ξυπνάω κατά τις 8 συνήθως. Τρώω το πρωινό μου, βλέπω λίγο τις σειρές μου το πρωί γιατί έτσι ξυπνάω λίγο. Έτσι μου αρέσει να ξυπνάω. Μετά 10 συνήθως πάω στη σχολή. Επειδή επιλέγω Πέμπτες ή Παρασκευές να μην έχω μαθήματα συνήθως, κάνω έτσι το πρόγραμμα, να έχω μία μέρα παραπάνω κοινή. Οι Δευτέρες, οι Τρίτες και Τετάρτες είναι συνήθως full μαθήματα, δηλαδή από τις 10 μέχρι τις 5.30 έχω μαθήματα. Μετά, αν δουλεύω το απόγευμα, πάω κατευθείαν στη δουλειά, οπότε είναι 10 με 10, δεν γυρνάω σπίτι. Ή αν δεν δουλεύω, πάω για κανένα καφέ, αράζουν τα φιλεράκια μου, διαβάζω, μαμά, διαβάζω. Αυτό θα το βάλουμε σίγουρα για να ξέρετε, κυρία Βάντα. Μάνα, διαβάζω. Τι δουλειά μπορεί να κάνει κανείς εκεί πέρα, είναι στα πλαίσια του πανεπιστημίου? Σαν διεθνής μαθήτρια, επιτρέπεται να δουλέψω μόνο μέσα σε δουλειές του πανεπιστημίου, μέχρι 20 ώρες την εβδομάδα, οπότε δεν είναι ακριβώς, είναι part-time δουλειά. Είναι ίσα-ίσα για το χαρτζελίκι και να έχεις μια... Λίγο μια βοήθεια, ας πούμε, γιατί εντάξει, άμα πρέπει να πληρώσεις και το σχολείο, πρέπει να πληρώσεις και το διαμέρισμα, από ό,τι ξέρω πρέπει να πληρώσεις και τα βιβλία εκεί πέρα. Ναι, και τα βιβλία και κοινά τα βιβλία.
Πόσο κάνουν, ας πούμε έτσι? Γύρω στα 100 με 200, όπως και τώρα της ψυχολογίας είναι ακόμη πιο ακριβά. Όσο πιο εξειδικευμένο είναι το βιβλίο, τόσο πιο ακριβό είναι. Τι δουλειά είναι αυτή που επιτρέπουν στους διεθνείς μαθητές να κάνουν μέσα στο πανεπιστήμιο? Οι διεθνείς μαθητές επιτρέπεται να δουλέψουν είτε στις εστίες, στα διαμερίσματα, στα οικοτροφία, είτε στη λέσχη. Και τι δουλειές είναι αυτές που κάνουν, ας πούμε, στη λέσχη, στις εστίες? Στις εστίες συνήθως είναι υπεύθυνοι ορόφου. Στην λέσχη βοηθάει στην προετοιμασία του φαγητού, στο καθάρισμα, στο οτιδήποτε χρειάζεται εκεί πέρα στη λέσχη. Μετά είναι τα διάφορα γραφεία μέσα στο πανεπιστήμιο που ζητάνε μαθητές είτε για ταξινόμηση εγγράφων είτε για email. Εγώ είμαι σε ένα από τα γραφεία και βοηθάω στα email και στην ταξινόμηση εγγράφων και όλα τα σχετικά. Και έχω και μια δεύτερη δουλειά η οποία είναι στην λέσχη, αλλά είναι σε ένα μικρό μαγαζάκι που έχει η λέσχη. Είναι στα οικοτροφία των πρωτοετών και κάθομαι και σκανάρω πραγματάκια και πληρώνουν σε μένα. Εσύ ταμείας, ας πούμε. Ναι. Ωραία, θέλω να μου πεις τώρα μερικές διαφορές ή και ομοιότητες, αν έχεις παρατηρήσει, μεταξύ των Αμερικανών και των Ελλήνων. Τη ζωή σου, ας πούμε, να συγκρίνεις στην Ελλάδα με αυτή στην Αμερική. Σίγουρα οι ρυθμοί είναι πιο γρήγοροι στην Αμερική. Δηλαδή ξυπνάς, κάνεις ό,τι να κάνεις, γυρνάς, κοιμάσαι, ξανά το ίδιο πράγμα. Δηλαδή είναι πολύ πιο γρήγοροι από εδώ. Εμείς είμαστε χαλαρά. Εμείς είμαστε χαλαρά. Χαλαρά. Ναι, αράζουμε την πέτσα μας, δεν πάμε σχολείο. Τώρα δεν θα μπω σε λεπτομέρειες ως κράτη, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές διαφορές μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ελλάδας. Γενικότερα στον τρόπο που γίνονται τα πράγματα. Αλλά σαν νοοτροπία, κουλτούρα και τα σχετικά, εντάξει, σαν την Ελλάδα δεν έχει, δεν το συζητάμε αυτό. Έχει διαφορές στο φαγητό σίγουρα, ας πούμε. Είναι πιο υγιεινά εδώ πέρα. Αλλά σαν τρόπο ζωής νομίζω ότι είναι λίγο πιο υγιεινός της Αμερικής, γιατί... Που ξυπνάς νωρίς, κοιμάσαι νωρίς, κάνεις τις υποχρεώσεις σου. Όταν θα βγουν, μπορεί να βγει ο κόσμος να πιει, κανονικά δηλαδή και εκεί πέρα βγαίνουν και διασκεδάζουν όπως διασκεδάζουν στην Ελλάδα. Απλά δεν θα βγουν εκεί στις 12 το βράδυ και θα γυρίσουν 8 το πρωί και θα έχουν χάσει την επόμενη μέρα. Θα βγουν στις 7 το απόγευμα, θα πιούνε μέχρι τις 11, θα πάνε για ύπνο κανονικά και θα ξυπνήσουν την επόμενη μέρα κανονικά το πρόγραμμά τους. Ενώ βγαίνουν Σάββατο και εκεί ξυπνάνε παιδιά στις 8 η ώρα και διαβάζουν. Γιατί δεν έχει την επιλογή να μην το κάνει. Όσον αφορά το φαγητό, για πες μας λίγο περισσότερα πράγματα, γιατί με ενδιαφέρει και έχω να πω και εγώ πράγματα πάνω σε αυτό. Θα κράξω. Γενικά, έχει πάρα πολύ fast food, εντάξει, λίγο το ξέρουν όλοι αυτό νομίζω, δεν χρειάζεται καν να το πω. Δεν ξέρω τι να πω για το φαγητό. Πες εσύ. Επειδή έχω πάει και εγώ στην Αμερική 2 φορές, για επίσκεψη προφανώς, όχι για να ζήσω κάτι τέτοιο, έχω παρατηρήσει ότι γενικά ούτε οι πρώτες ύλες τους δεν είναι καλές. Δηλαδή ούτε τα κρέατα, τα λαχανικά πρέπει να τα πληρώσεις, να τα χρυσοπληρώσεις για να τα και τα φρούτα και τα λαχανικά είναι πάρα πολύ ακριβά, όπως και το νερό. Το νερό για να πας να το αγοράσεις σε μπουκαλάκι είναι όσο το αναψυκτικό και πιο ακριβό μπορεί να είναι. Οπότε είναι μάλλον προτιμότερο να πιεις ένα αναψυκτικό. Αυτό κάνουν και οι Αμερικάνοι. Αυτό κάνουν και οι Αμερικάνοι. Γι' αυτό έχουν υψηλά ποσοστά, ας πούμε, παχυσαρκίας αυτά. Γιατί είναι μάλλον πιο φτηνό να τρέφεις ανθυγιεινά παρά να τρέφεις σε υγιεινά. Ακόμη και τα πατατάκια ή τι είχα πάρει, Twix νομίζω είχα πάρει, ήταν εντελώς διαφορετικά στην Αμερική. Είναι λες και τρως άλλο προϊόν. Όσον αφορά την επαγγελματική αποκατάσταση, πώς βλέπεις, ας πούμε, τους Αμερικάνους σε σχέση με τους Έλληνες? Στην Αμερική, άμα έχεις ένα πτυχίο τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, είναι κατά 90% ότι θα βρεις κατευθείαν δουλειά μόλις τελειώσει. Δηλαδή, το δικό μου το πανεπιστήμιο έχει 100% επαγγελματική αποκατάσταση κατευθείαν. Μετά το... σε στέλνουν δηλαδή αυτοί μέσω του πανεπιστημίου? Ναι, κάνεις τα connections σου μέσω του πανεπιστημίου και σε βοηθάνε, τοπικά κυρίως, αλλά και μέσα στην υπόλοιπη χώρα. Έτσι όπως το έχεις βιώσει τα τελευταία 3 χρόνια που βρίσκεσαι εκεί πέρα, θα πρότεινες σε κάποιον να σπουδάσει στην Αμερική? Και αν ναι ή όχι, γιατί? Ωραία. Δεν θα πω ναι ή όχι. Απλά θα πω ότι εγώ δεν το έχω μετανιώσει. Γιατί πρώτο έτος ήταν όλο... Είχε καινούργια πράγματα να κάνω, έβγαινα λίγο παραπάνω γιατί ήθελα να δω τι γίνεται. Τι γίνεται ρε παιδί μου. Πέρυσι ήταν λίγο πιο ζόρικα, γιατί ήταν η δεύτερη χρονιά. Είχα δυσκολότερα μαθήματα και άρχισα να δουλεύω πέρυσι, πρώτο έτος δεν δούλευα. Οπότε ζορίστηκα λίγο παραπάνω πέρυσι. Αλλά φέτος τώρα όσο έχει περάσει καιρός έχω κάνει και τις παρέες μου, έχω
ζήσει λίγο και την πόλη και έχω συνηθίσει γενικότερα πάρα πολύ τους ρυθμούς της Αμερικής και της πόλης μου και δεν το έχω μετανιώσει και δεν θα γυρνούσα πίσω νομίζω. Οπότε είναι σαν να λέω ναι, αλλά μπορεί να γίνει και πάρα πολύ δύσκολο πάρα πολλές φορές. Οπότε είναι αναλόγως στον άνθρωπο νομίζω. Είτε μπορείς να πας είτε δεν μπορείς να επιβιώσεις. Θέλω να μας περιγράψεις, έτσι για να κλείσουμε όμορφα αυτό το βίντεο, την Αμερική με 5 λέξεις, μικρές φράσεις ας πούμε. Πώς θα την περιέγραφες? Ωραία, λοιπόν. Χαοτική, αλλά φιλόξενη. 2. Ανθυγιεινή διατροφή, υγιεινές συνήθειες και ευκαιρίες. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να το βρήκατε ενδιαφέρον και ενημερωτικό. Ειδικά μας σκέφτεστε να σπουδάσετε στο μέλλον στην Αμερική, να πήρατε έτσι μια γεύση, μια ιδέα του πώς μοιάζει η ζωή ενός φοιτητή εκεί πέρα. Ελπίζω να σας άρεσε η Χριστίνα. Εγώ την βρήκα πάρα πολύ έτσι χαλαρή μπροστά στην κάμερα. Μπράβο. Ήμουνα χαλαρή. Ξέχασα ότι υπάρχει κάμερα. Άμα θέλετε να τη δείτε και σε άλλο βίντεο μαζί μου, κάτι θα βρούμε να κάνουμε. Αφήστε μου ένα σχόλιο να μου το πείτε. Πείτε της και ένα μεγάλο μπράβο γιατί πρώτη φορά είναι έτσι μπροστά σε κάμερα. Ναι. Μπορείτε να την ακολουθήσετε και στα social media. Βγάζει πάρα πολύ ωραίες φωτογραφίες. Είναι έτσι καλλιτεχνικό πνεύμα και η Χριστίνα. Μπορείτε να την ακολουθήσετε στο λογαριασμό της στο Instagram, θα σας το αφήσω από κάτω στο description. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και βλέπετε.